σημαντικό μας να βγάλει το Δημοτικό Συμβούλιο. Μα δεν έγινε έτοιμο. Έχουν κάνει αίτηση στο Δήμο. Όποιος θέλει μια απόφαση υποδομερός και πάει για να Πώς θα το φέρει στο Δημοτικό Συμβούλιο. Και όλοι οι υπόλοιποι πολίτες θα πληρώνουν. Κύριε Βίζα, έχετε το λόγο. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Κύριε Καστάνη. Ναι, σας παρακαλώ κύριε Βιβλιάκη να απευθύνετε σε μένα. Σας είπα, δεν είμαι εκπρόσωπος των πολιτών οι οποίοι παίρνουν αυτή την πρωτοβουλία. Τοποθετήθηκα. Εγώ θα επικαλεστώ ότι... Σας παρακαλώ. Επιτρέψτε μου καταρχάς να τοποθετηθώ. Δεν απευθύνετε σε μένα, Στον Πρόεδρο. Ωραία. Κύριε Πρόεδρε, επικαλούμενος την αρχική εισήγηση του κ. Καστάνη. Δεν είναι εισήγηση κύριε Βιβλιάκη. Δεν κάνατε εισήγηση. Τοποθέτηση. Επικαλούμενος στην τοποθέτηση του κ. Καστάνη, ο οποίος αφορμής επίσης θέλει να ενημερώσει το σώμα, σαφώς και δέχομαι ότι δεν αποτελεί εκπρόσωπος της συγκεκριμένης ομάδας πολιτών. Είπε όμως ξεκάθαρα ότι το υποστηρίζει. Ως δημοτική παράταξη, νομίζω έτσι ακούσαμε όλοι, ότι υποστηρίζεται το συγκεκριμένο κίνημα. Αν και εφόσον δεν μπορείτε να απαντήσετε, εφόσον δεν εκπροσωπείτε σε κάποιες ερωτήσεις, τίθεται να πούμε κατά πόσο στηρίζετε ένα κίνημα το οποίο δεν ξέρετε ποιες είναι οι ακριβείς λεπτομέρειες. Πώς έτσι βεβαιασμένα η παράταξή σας παρέχει στήριξη σε κάτι το οποίο δεν γνωρίζει το πώς λειτουργεί. Διότι νομίζω κυρίες και κύριοι συνάδελφοι ότι από το φυλάδιο και μόνο γίνονται πάρα πολλά ερωτήματα για το κατά πόσο ο Δήμος θα πρέπει να δώσει άδεια ή να δώσει τη συγκατάβαση όπως πάλι εσείς προτρέψατε. Αυτό είπατε στην αρχική τοποθέτησή σας. Ένα τέτοιο κίνημα. Τα ερωτήματα λοιπόν που προσωπικά εμένα μου γίνονται είναι πολλά. Πρώτον, αν μη τι άλλο δεν δείχνει απριόρι καλή βούληση. Δεν έρχονται να ενημερώσουν με σκοπό να κάνουν κάτι, έρχονται να ανακοινώσουν. Άρα προφανώς αγνοούν ή μάλλον υποβιβάζουν τη γνωμοδότηση του Δημοτικού Συμβουλίου. Δεύτερον, έχουν πάρα πολλά στοιχεία που δημιουργούν την άποψη ότι γίνονται και παράπλευρες δραστηριότητες. Βλέπουμε παραγγελίες με ηλεκτρονικό τρόπο. Τρίτον, από την αναγραφή των τιμών στο πιστόφυλλο. Κατά πόσον, ταμιακός, λογιστικός, γίνεται ο προβλεπόμενος έλεγχος και εμείς σε μια περίοδο που ζητάμε και το κράτος έχει ανάγκη από έσοδα, κατά πόσον αυτές οι δραστηριότητες έχουν και αποφέρουν έστω στο κρατικό κορβανά. Τέταρτον, κατά πόσον δημιουργούμε αθέμητο ανταγωνισμό για τους νόμιμα υπεύθυνους πολιτές. Εκείνους δηλαδή που ανταποκρίνονται και στις υποχρεώσεις και αποδίδουν τα έσοδα στο κράτος και κατά πόσο ο Δήμος λαμβάνει θέση και στάση υπέρ των νόμιμα καταγεγραμμένων υπεύθυνων πολιτών και αν δεν δίνει με απόφασή του τη δυνατότητα για δημιουργία αθέμητου ανταγωνισμού για ανθρώπους που δεν αποδίδουν, φοροδιαφεύγουν, να το πω κοινώς. Τέταρτον, το φυλάδιο δεν στέκεται στην προβολή μιας δράσης, δεν στέκεται στην πλήρη καταγραφή, χωρίς βέβαια να αναφέρει στοιχεία, κάποια τηλέφωνα, κάποιες ανώνυμες ηλεκτρονικές διευθύνσεις, χωρίς ταμιακές, ονομαστικές καταγραφές, αφηνή ή άλλου λογιστικού χαρακτήρα. Που να δίνει ότι είναι ένα κίνημα το οποίο έχει μια νόμιμη κατοχήρωση και όλα τα παραστατικά αποδίδονται όσο ορίζει ο νόμος. Πέμπτον, δεν βλέπω μια πιστή αναγραφή μόνο της δράσης, αλλά πρέπει να επισέρχονται και άλλα πολιτικά μηνύματα. Ερωτώ λοιπόν, είναι ένα κίνημα, είναι μια πρωτοβουλία πολιτών που αποσκοπά, κύριε Πρόεδρε, σε μια συγκεκριμένη δράση ή επαφορμή αυτής της δράσης, προβάλλοντας την ως προμετωπίδα, θέλουν να εμφυλοχωρήσουμε και άλλα πολιτικά μηνύματα και άλλες πολιτικές σκοπιμότητες. Και έκτον, κύριε Πρόεδρε, απευθύνομαι σε εσάς, θέλω να ρωτήσω τον κύριο Καστάνη, εφόσον ο ίδιος στηρίζει μια τέτοια κίνηση, αν με όλη την καταγραφή αυτών των απορριών συνεχίζει η πρόταση της παράταξής του να είναι ο Δήμος να αποδεχτεί, να παραχωρήσει και να νομιμοποιήσει μια τέτοια ενέργεια. Ευχαριστώ πολύ.